Τώρα, πάμε σε ένα άλλο πάρα πολύ σημαντικό θέμα, φίλες και φίλοι. Το οποίο προέκυψε και ξέρετε, πολλές φορές είναι και ευθύνη των μέσων μαζικής ενημέρωσης αυτή. Όταν έχουμε ένα θέμα, μια μεγάλη κρίση, τότε θυμόμαστε να κάνουμε κάποια ρεπορτάζ. Εδώ στη δημοτική τηλεόραση δεν το κάνουμε. Το θέμα το ανακοινήσαμε και το ανακοινούμε από τον Μάιο. Είναι ένα θέμα, ένα ρεπορτάζ το οποίο το τρέχει ο Γιώργος Ρωτάκογλου. Και μιλάω για τους εθελοντές. Είναι ένα θέμα που και η εκπομπή το καλοκαίρι, η εκπομπή Δημότης Online, δείχναμε πάρα πολλές φορές πράγματα και καταστάσεις για το Σέικ Σου. Και πριν κλείσουμε, τον Ιούνιο σας είχα δείξει φωτογραφίες από την ομάδα, εθελοντική ομάδα πολιτικής προστασίας και τον κύριο Βαλάρη Λαζαρίδη που κάνουν εξαιρετική δουλειά τα παιδιά, όπου κάποιοι πήγαν να κάνουν απλά ένα μπάρμπεκιου και τους έπιασαν. Όλοι αυτοί λοιπόν κάνουν εθελοντισμό για να προφυλάξουν το δάσος μας και να μην ξαναζήσουμε αυτό που ζήσαμε το 1997. Όμως, ψάχνοντας ο Γιώργος, ο Ρωτάκογλου, βρήκε κάτι ακόμα, το οποίο θα πάμε να το δούμε τώρα στο ρεπορτάζ που έκανε και παρέα με εθελοντές και τον ίδιο τον Γιώργο. Θα επαναλάβουμε αυτό το οποίο αποκαλύψαμε τις περασμένες ημέρες, χθες και προχθές, στο δελτίο ειδήσεων. Και πάμε να δούμε τελικά οι αρμόδιοι φορείς, όποιοι και αν είναι αυτοί, είτε είναι στην τοπική κοινωνία, μιλάω για την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, είτε είναι το κράτος, θα ξυπνήσει κανείς ή θα κάψουμε τα δάση μας και μετά θα κάνουμε προγραμματισμούς. Γιατί πάντα κυνηγάμε τα προβλήματα σε αυτή τη χώρα και ποτέ δεν τα προλαβαίνουμε. Πάμε να δούμε το βίντεο για να πάρετε μία πρώτη γεύση και για να δούμε αν υπάρχει αντίδραση στις υπηρεσίες. Εκτός επιχειρησιακής δράσης είναι οι εθελοντικές ομάδες πυροπροστασίας του ΣΕΙΣΟΥ. Η περιφέρεια, φοβούμενη καταγγελίες, έβγαλε μια ανακοίνωση που αποτρέπει την πυροσβεστική να μας εντάξει στον αντιπυρικό σχεδιασμό. 250 ενεργοί εθελοντές είναι χωρίς τομείς ευθύνης, αφού η αγάπη τους για την προσφορά σκαλώνει σε γραφειοκρατικές διαδικασίες. Δεν ξέρω κατά πόσο αντιλαμβανόμαστε πόσο τραγικό είναι αυτό. Έτσι. Γιατί μέχρι και πέρσι υπήρχε μια απίστευτα οργανωμένη συνεργασία με την πυροσβεστική, η οποία μοίραζε τομείς στις εθελοντικές ομάδες. Μας στήγει, καταρχήν σαν εθελοντές, όταν μας λέει μια δημόσια υπηρεσία ότι εγώ δεν θα σας καλέσω. Αυτό εμένα προσωπικά με θίγει σαν εθελοντή και θίγει όλους τους εθελοντές. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι εγώ προσωπικά δεν θα περιμένω καμία περιφέρεια να με καλέσει, αν χρειαστεί να προσφέρω. Εγώ έρχομαι χωρίς την περιφέρεια. Από τις 28 Απριλίου η Αντιπεριφέρεια Θεσσαλονίκης έθεσε ανενεργές τις εθελοντικές ομάδες και ζητούσε με έγγραφό της από τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας να διευκρινιστεί αν σε περίπτωση ατυχήματος τα μέλη τους είναι ασφαλισμένα ή όχι. Και σε περίπτωση ατυχήματος εμείς είμαστε πάλι ασφαλισμένοι. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα αυτά που μας λένε από την περιφέρεια και από κάποιες άλλες εθελοντικές ομάδες. Η απάντηση ήρθε με καθυστέρηση 80 ημερών και ενώ ήδη βρισκόμαστε στην καρδιά του καλοκαιριού με το θερμόμετρο να χτυπάει στο κόκκινο. Οι συνεννοήσεις αυτές ξεκινούσαν από τα τέλη Μαΐου όταν γινόταν το συντονιστικό στην περιφέρεια και αρχές Ιουνίου βγαίνανε ήδη και διαταγές από το περιοριστικό σώμα που θα είμαστε και τι εργασίες θα κάνει κάθε ομάδα. Περιμένουμε, ακόμα δεν έχει γίνει τίποτα. Μείναμε στα λόγια ότι θα ξεκινήσουμε πλέον, τουλάχιστον στο κομμάτι της πυροπροστασίας, όχι της πυρόσβεσης, να ενεργοποιηθούν οι εθελοντικές ομάδες. Την απουσία των εθελοντών εκμεταλλεύτηκαν ασυνείδητοι που κατέστρεψαν το σύστημα παρακολούθησης πυρανύχνευσης με κάμερες και τώρα βρίσκεται εκτός λειτουργίας. Γίνεται καταγραφή βάσει της κίνησης. Όσο υπάρχει κίνηση γίνεται μια καταγραφή σε σκληρό δίσκο και από εκεί και πέρα επεξεργάζεται κάποια στιγμή από τον χειριστή όταν θα γίνει κάτι. Αυτή τη στιγμή δεν λειτουργεί γιατί τα πιο πολλά έχουν κλαπεί και έχει πέσει σε αχρηστία πλέον το σύστημα αυτό εδώ. Στο μεταξύ σε επιφυλακή βρίσκεται η πυροσβεστική υπηρεσία. Ο δείκτης για την περιοχή της Κεντρικής Μακεδονίας είναι 2, δηλαδή στη μέση επικινδυνότητα. Δεν έχουμε ανέμους, όπως έχει στην υπόλοιπη πυροτική Ελλάδα, όπου έχουμε και τα φαινόμενα του τελευταίου 24ωρου. Είμαστε σε καλό επίπεδο, εφαρμόζεται πλήρως ο σχεδιασμός, με περιπολίες στις ευαίσθητες δασικές περιοχές. Πολύ φοβάμαι ότι μέχρι να ξεπεραστεί η γραφειοκρατία θα κλαίμε για το δάσος μας. Σαν εθελοντές δεν θέλουμε να το δούμε αυτό και επειδή αποφασίσαμε ότι όπως και να έχει, με γραφειοκρατία ή όχι, με ασφάλιση ή όχι, εμείς θέλουμε, έχουμε αυτή την καλώς ενωμένη τρέλα να είμαστε στο δάσος, θα είμαστε και θα προσέχουμε το δάσος. Οι εθελοντικές ομάδες βρίσκονται τώρα σε αναμονή, προκειμένου να ενταχθούν στον αντιπυρικό σχεδιασμό της περιφέρειας και να συμβάλλουν με τις δικές τους δυνάμεις στην πυρασφάλεια του ΣΕΙΣΟΥ. Μια διαδικασία που έχει καθυστερήσει πάρα πολύ.
Μάλιστα, αυτό λοιπόν ήταν το ρεπορτάζ του Γιώργου Ρουδάκογλου, τον οποίο καλησπερίζω. Γιώργο, τι κάνεις? Γεια σου Παναγιώτη, μια χαρά παρακολουθώ και εγώ τις εξέλιξεις από εδώ. Πόσο είδες το ρεπορτάζ σου? Το ρεπορτάζ, κοίταξε, δύο μέρες ήμουνα με τις εθελοντικές ομάδες στο ΣΕΙΣΟΥ, Παρασκευή και Σάββατο, και είδα από κοντά αυτό το πρόβλημα το οποίο έχουν πραγματικά οι άνθρωποι, και νομίζω ότι έπρεπε να το αναδείξουμε με κάθε δυνατό τρόπο, γιατί εδώ πρόκειται για μια ιστορία η οποία σκαλώνει κυριολεκτικά στα γρανάζια της γραφειοκρατίας, αλλά μια ιστορία, Παναγιώτη, που γίνεται ιδιαίτερα επικίνδυνη τη δεδομένη στιγμή, η γραφειοκρατία δηλαδή, όταν είμαστε στην καρδιά του καλοκαιριού και όταν οι θερμοκρασίες είναι τόσο υψηλές. Και παράλληλα γίνεται ακόμη πιο επικίνδυνη όταν στη γειτονιά μας, σε άλλες πόλεις, μένονται πυρκαγιές. Μιλάμε για το εσωτερικό της Ελλάδας, σε άλλες περιοχές. Να πούμε και κάτι ακόμα, και πήρα... Ναι, ότι αυτό που υπάρχει σήμερα στην Ελλάδα και αυτό που ζούμε, δηλαδή την έλλειψη πόρων, είναι μια πάρα πολύ καλή λύση και είναι ευλογία για αυτή τη χώρα, όπου υπάρχουν εθελοντικές ομάδες, οι οποίες, μιλάμε τώρα για τη δασοπυρόσβεση, αλλά και για όλους τους τομείς της ελληνικής κοινωνίας, υπάρχουν εθελοντές για να λύσουν αυτό το πρόβλημα. Χωρίς να χρειάζεται να αναπανάμε εκατομμύρια, και παρόλα αυτά, Γιώργο, αποκαλύπτεις ότι είναι ασυντόνιστη. Η ιστορία αυτή συγκεκριμένη με τους εθελοντές πυροπροστασίας, πραγματικά θα έλεγα ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι σε καραντίνα, και ακόμη και αυτή την ώρα που συζητάμε, δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο, οι άνθρωποι αυτοί είναι κυριολεκτικά αφοπλισμένοι. Μιλάμε για περίπου 250 ενεργούς εθελοντές επί συνόλου 6.500 εθελοντών πυροπροστασίας που δραστηριοποιούνται σε ολόκληρη την Κεντρική Μακεδονία. Οι 250 ενεργοί εθελοντές του περιαστικού δάσους του ΣΕΣΟΥ, εθελοντές οι οποίοι ανήκουν στο Δήμο Νεάπολης Οικειών, εθελοντές που ανήκουν στο Δήμο Θεσσαλονίκης, στο Δήμο Καλαμαριάς, στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη, όλοι αυτοί θέλουν να προσφέρουν, έχουν την αγάπη και αυτή την όμορφη τρέλα να βοηθήσουν, να συμβάλλουν στην προστασία του μοναδικού πνεύμονα πρασίνου που έχουμε στην πόλη μας, και από εκεί και πέρα δεν μπορούν να δραστηριοποιηθούν. Γιατί, όπως σας είπα, σκάλωσαν τα πράγματα στη γραφειοκρατία. Τι τους λείπει και δεν μπορούν να δραστηριοποιηθούν? Τους λείπουν οι τομείς ευθύνης. Τα προηγούμενα χρόνια, κάθε Μάιο, τους συγκέντρωναν οι υπηρεσίες, η περιφέρεια δηλαδή Κεντρικής Μακεδονίας και η πυροσβεστική διοίκηση της περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, και τους ανέθετε τομείς ευθύνης. Πολύ απλά πράγματα, δηλαδή ποιο κομμάτι επιτηρεί η κάθε εθελοντική ομάδα και με πόσα μέλη. Αυτή η διαδικασία που έπρεπε να γίνει το Μάιο, τον περασμένο Μάιο, και γινόταν τα τελευταία χρόνια συνεχώς, αυτή τη φορά, Παναγιώτη, η διαδικασία αυτή ακόμη δεν έχει ολοκληρωθεί. Μιλάμε ότι είμαστε σήμερα λίγες μέρες πριν από τον Αύγουστο και οι άνθρωποι αυτοί είναι χωρίς αρμοδιότητα. Και όλα αυτά, ξέρεις πώς προέκυψαν? Προέκυψαν γιατί ξαφνικά η Μητροπολιτική Ενότητα Θεσσαλονίκης έθεσε ένα θέμα για την ασφάλισή τους. Αν και ο νόμος προβλέπει ρητά και κατηγορηματικά ότι όλοι οι εθελοντές είναι ασφαλισμένοι, όσοι είναι εργαζόμενοι είναι ασφαλισμένοι από τον ασφαλιστικό φορέα στον οποίο ανήκουν. Ο νόμος αυτός ο συγκεκριμένος προβλέπει επίσης ασφάλεια και για τους ανέργους. Όποιος είναι άνεργος και είναι εθελοντής σε μια ομάδα, και αυτός είναι ασφαλισμένος από το Υπουργείο Υγείας. Αρκεί να υπάρχει βεβαίωση ότι βρίσκεται σε επιχειρησιακή δράση. Αφού αυτό ήταν λυμένο, Γιώργο, φέτος γιατί κόλλησε το θέμα και έχουμε 21 Αυγούστου, 21 Ιουλίου σήμερα και δεν έχουμε τους εθελοντές στη θέση τους? Το θέμα κόλλησε γιατί η Μητροπολιτική Ενότητα Θεσσαλονίκης έστειλε ένα έγγραφο 28 Απριλίου στη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας και ζητούσε να διευκρινιστεί μια διευκρίνηση. Ζητούσε μια διευκρίνηση. Είναι ή όχι ασφαλισμένοι οι εθελοντές? Γιατί προέκυψε αυτό? Γιατί κάποια εθελοντική ομάδα είχε κάνει μια καταγγελία που έλεγε ότι δεν είναι ασφαλισμένη. Παρόλα αυτά, η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας απάντησε με καθυστέρηση 8 μηνών. Έκρινε λοιπόν η Αντιπεριφέρεια ότι στο διάστημα αυτό και με ανακοίνωση την οποία έβγαλε, με έγγραφό της που έστειλε στη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας στην Αθήνα, ότι δεν θα χρησιμοποιεί τους εθελοντές για λόγους γραφειοκρατίας, δεν θα τους ζητήσει ποτέ την παροχή τους ούτε στη δασοπροστασία ούτε στην δασοπυρόσβεση, αν χρειαστεί. Και τα πράγματα κόλλησαν. Και όπως σου είπα, είμαστε στην καρδιά του καλοκαιριού και ακόμη και αυτή την ώρα που μιλάμε δεν έχει δοθεί, Γιώργο, λύση. Από τις 28 Απριλίου που ζήτησε η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, για να λέμε τα πράγματα απλά για να τα καταλαβαίνει ο κόσμος, γι' αυτό χρησιμοποιώ τον όρο Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, ναι, πήρε σωστά απάντηση από το Υπουργείο αν αυτοί οι άνθρωποι θα χρησιμοποιηθούν και σε ποια πόστα, σε ποιες ζώνες ευθύνης θα έχουν ένσημο ή όχι? Υπάρχουν δύο απαντήσεις. Η μία απάντηση είναι στις 17 του 2015, ναι, από την Γενική Γραμματεία Περιφέρειας Πολιτικής Προστασίας, δηλαδή από την Αθήνα. Η δεύτερη απάντηση
την έλαβε η περιφέρεια, η περιφέρειά μας για την περιφέρεια Θεσσαλονίκης στις 17 Εβδόμου του 2015. Δηλαδή, η αντιπεριφέρειά μας γνωρίζει, αν λάβουμε υπόψη το δεύτερο έγγραφο, εδώ και 6 μέρες, ότι έπρεπε να, να κάνει μια σύσκεψη, να καλέσει όλες τις εθελοντικές οργανώσεις και να τους αναθέσει τομείς ευθύνης. Αν λάβουμε υπόψη το πρώτο έγγραφο, το γνώριζε εδώ και 17 μέρες. Από εκεί και πέρα όμως, πρέπει να επισημάνω ότι στις τελευταίες 6 μέρες, Παναγιώτη, έχουμε δει όλοι μας πόσα είναι τα μέτωπα πυρκαγιών σε άλλα σημεία της Ελλάδας. Υπάρχει δηλαδή καθυστέρηση από την πλευρά της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας από την Αθήνα, αλλά εφόσον ο νόμος, Παναγιώτη, ήταν ξεκάθαρος και ρητά το έλεγε ότι όλοι οι εθελοντές... Γιατί ζητήσαμε διευκρίνηση. Εμένα αυτή είναι η απορία μου. Μπορούσε αυτό το έγγραφο να μην υπάρχει καν, να μην είχε σταλεί καν. Έτσι. Θα μπορούσε όλο αυτό το πράγμα να είχε λυθεί. Αυτή είναι η δική μου εκτίμηση. Μάλιστα. Πάμε λίγο. Γιώργο, παραμένει στη γραμμή. Ο Γιώργος μας έδωσε όλο το πλαίσιο του ρεπορτάζ. Να καλωσορίσω τον κύριο Βαϊρλή, ο οποίος είναι εθελοντής, ανήκει στην ΕΔΟΜΑΚ. Είναι. Πείτε μας τα αρχικά τους. ΕΔΟΜΑΚ σημαίνει Εθελοντική Διασωστική Ομάδα Αντιμετώπισης Καταστροφών. Καταστροφών, όπου με τους συναδέλφους σας, κύριε Βαϊρλή, περιφρουρείτε κι εσείς ένα μέρος του ΣΕΙΞΟΥ. Φέτος αυτό συνέβη, όπως μας είπε ο Γιώργος στο ρεπορτάζ του, για πρώτη φορά. Γιατί έπρεπε να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία κατά τη δική σας εκτίμηση και προκλήθηκε αυτό το πρόβλημα? Γιατί έρχεται η Δημοτική Τηλεόραση τώρα και το ρεπορτάζ του Γιώργου να το αναδείξει όλο αυτό και πιέζουμε για να βρεθεί λύση στο αυτονόητο, δηλαδή τι να περιφρουρείται ο μοναδικός πνεύμονας παρασύνου της πόλης μας? Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τη VTV100 που το ανέδειξε το θέμα, έτσι, γιατί έπρεπε να αναδειχθεί πολύ πιο μπροστά. Λόγω των πολιτικών καταστάσεων το πήγανε λίγο πίσω κάποιοι. Πρώτο το TV100 το αναδεικνύει και την ευχαριστούμε πολύ όλοι οι εθελοντές. Το θέμα ξεκίνησε από μια καταγγελία. Ωραία. Όταν παίρνουμε αποφάσεις εν θερμό, αυτό το λέω πάντα στους εθελοντές, όταν παίρνουμε αποφάσεις εν θερμό, οι αποφάσεις είναι λάθος. Είναι λαθασμένες. Θα πρέπει να δούμε και να πάρουμε μια απόφαση. Η περιφέρεια, μέσα στο έγγραφό της, γράφει στο τέλος ότι εάν και εμείς δεν επιθυμούμε και οι ίδιοι δεν επιθυμούν, οι εθελοντές, να σταματήσουν η παρουσία τους στο βουνό, αυτό θα γίνει. Μας σταμάτησε έτσι, δεν μπορούμε να κάνουμε να έχουμε φυσική παρουσία στο βουνό. Είχατε εσείς δεν ήσασταν, μας ενημέρωσε. Ήσασταν ασφαλιστικά καλυμμένοι τα προηγούμενα χρόνια, ναι ή όχι? Ναι, ήμασταν το 30-13 του 2002. Φέτος γιατί λοιπόν να προκληθεί μια τέτοια αριθμία και να κολλήσουμε πάλι στα γρανάζια της καταραμένης γραφειοκρατίας, όπως μας εξήγησε ο Γιώργος προηγουμένως, και να φτάσουμε 22 Ιουλίου να ευχαριστούμε τον Θεό και τους εμπριστές, την τύχη των οποιονδήποτε που δεν έχουν βάλει φωτιά στο ΣΕΙΞΟΥ, έτσι, γιατί θα κυγόταν όλο. Γιατί πολύ απλά μια εθελοντική ομάδα, η ομάδα ΕΣΕΠΑ, έτσι, και ο πρόεδρος ο κ. Σαχινίδης, έκανε μια καταγγελία εγγράφως στην περιφέρεια και η οποία μπλοκάρισε. Όλα τα γραφεία της περιφέρειας μπλοκάρισε. Έκανε. Να πω καλά, έκανε. Δικαίωμά του είναι. Δεν θα κατηγορήσουμε τον κύριο Σαχινίδη. Εγώ άλλο πράγμα θέλω να πω, γιατί δεν είναι και εδώ για να εκπροσωπηθεί. Εγώ άλλο πράγμα λέω. Κάνει μια καταγγελία. Πρέπει να φτάσουμε 22 Ιουλίου, 21 Ιουλίου για να λύσουμε το πρόβλημα. Το πρόβλημα δεν υπήρχε πρόβλημα. Είναι χρόνια αυτή. Είναι... Ακόμα και αν υπήρχε ή που δεν υπάρχει. Είναι από τις 28 Απριλίου μέχρι τώρα και να απαντάνε 10 Ιουλίου. Και από το Υπουργείο. Είναι έλα, Γιώργο. Ναι, Γιώργο. Να παρέμβω λίγο, Παναγιώτη. Ναι, βεβαίως. Τις απορίες εκφράζω από αυτά που έχω ακούσει, έτσι. Σε αυτό που ρωτάς τον κύριο Βαϊρλή, θα πρέπει να σου πω ότι χθες η κυρία Βούλα Πατουλίδου, μιλώντας στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της TV100, είπε ότι όλα αυτά τα έκανε για να προστατεύσει τους εθελοντές και από εκεί και πέρα για να είναι καλυμμένη κατά κάποιο τρόπο και η περιφέρεια. Να μην δηλαδή υπάρχει το παραμικρό ψεγάδι ότι κάτι δεν γίνεται σωστά. Ναι, αλλά και να φύγει ευθύνη, και γι' αυτό έστειλε το έγγραφο. Την ευθύνη, εάν και εγώ ήταν το δάσος, ποιος θα την έπαιρνε? Το κράτος, η περιφέρεια. Σαφέστατα στην περίπτωση αυτή, Παναγιώτη, εμείς μπαίνουμε, και εδώ είναι η ουσία και του ρεπορτάζ. Εμείς παρακάμπτουμε όλα αυτά, το τι έγινε μέχρι τώρα, και προσπαθούμε με αυτόν τον τρόπο να ενεργοποιήσουμε όλους τους οργανισμούς και την αντιπεριφέρεια, αλλά και την πυροσβεστική υπηρεσία, τη διοίκηση της Κεντρικής Μακεδονίας, να το λύσει το θέμα άμεσα. Ούτε κάνουμε καθυστερήσεις. Γιατί από την τελευταία απάντηση που πήρε η περιφέρεια, δηλαδή εδώ και 6 μέρες, εγώ αν έπαιρνα μια απάντηση, θα κινητοποιούμουν την επόμενη μέρα. Θα είχα καλέσει τις εθελοντικές οργανώσεις. Δεν θα περίμενα 6 μέρες. Δεν το συζητώ αυτό. Δηλαδή αυτό το σκάλωμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε αυτή την υπόθεση είναι εγκληματικό. Μάλιστα. Σε αυτό που λες εσύ, να πω κάτι άλλο, Γιώργο. Το θέμα,
Γιώργο, ναι. Καμία περιφέρεια σε όλη την Ελλάδα δεν πήρε την απόφαση. Καμία άλλη περιφέρεια, μόνο ο νομός Θεσσαλονίκης. Γιατί μόνο ο νομός Θεσσαλονίκης, δηλαδή. Όλοι δηλαδή στη Χαλκιδική, εάν γίνει μία φωτιά, μπορούν κάλλιστα οι εθελοντικές ομάδες του νομού Θεσσαλονίκης να πάνε στη Χαλκιδική, αν τους ζητηθεί. Ενώ στο νομό Θεσσαλονίκης δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Η δική μου εκτίμηση είναι, κύριε Βαϊλή, ότι σκαλώσαμε σε γραφειοκρατικά γρανάζια και κακώς σκαλώσαμε. Επειδή, Γιώργο, γι' αυτό προσπαθούμε να αναδείξουμε αυτό το ρεπορτάζ για γνωρίζω, να ξεκλοκαριστείτε ουσιαστικά κι εσείς. Επειδή γνωρίζουμε την κυρία Πατουλίδου και γνωρίζουμε και τις να πω αγνές προθέσεις οποίες έχει, λέγοντας ότι ήθελα να προστατεύσω, να μην γίνει κάτι, μην είναι ανασφάλιστη, να το δεχθούμε όλο αυτό στο πλαίσιο της νομιμότητας. Αυτό όμως, κύριε Βαρύλη, που θέλω να σχολιάσετε είναι τον χρόνο που απαιτήθηκε για να γίνει μια συνεννόηση του κράτους. Γιατί εμένα δεν με ενδιαφέρει αν λέγεται Περιφέρεια, Γενική Γραμματεία Υπουργείου, οτιδήποτε. Με ενδιαφέρει ότι το δάσος μας, μέχρι και τη στιγμή που μιλάμε, είναι απροστάτευτο. Εμάς αυτό μας ενδιαφέρει. Αν κάτι έπρεπε να γίνει, έπρεπε να γίνει τα Χριστούγεννα. Και όχι μέσα στο καλοκαίρι. Έτσι. Αυτός ο καιρός όλος είναι χαμένος. Εάν είχαμε φωτιά στο Σεϊξού, θα είχαμε μικρότερη κινητοποίηση, πιο αργά, αργή κινητοποίηση, θα είχαμε πρόβλημα. Έτσι. Γνωρίζετε, κύριε Βαρύλη, ότι και η κυρία Πατουλίδου είναι και η ίδια εθελοντή. Ναι. Σε πάρα πολλά πράγματα. Και προσφέρει πράγματα. Δεν θέλω να τα πω εγώ, γιατί είναι εθελοντισμός και ο εθελοντισμός πολλές φορές κάποιοι θέλουν να τον κρατήσουν και κρυφό και πολλές φορές και καλά κάνουν. Γι' αυτό μου κάνει εντύπωση όλη αυτή η καθυστέρηση, έτσι όπως βλέπουμε το ρεπορτάζ. Και είναι ιδιαίτερα ενισχυτικό το ότι, επαναλαμβάνω, κύριε Βαρύλη, το δάσος μας είναι απροστάτευτο αυτή τη στιγμή. Είναι θέμα, έτσι ή όχι. Για μένα είναι θέμα εμπειρίας αυτών που χειριστήκαν το θέμα όλο. Δηλαδή, κάνει κάποιος μια καταγγελία. Κάλλιστα, δεν χρειάζεται να ρωτήσω ούτε τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας, ούτε τίποτα. Έχω τους δικούς μου, τους συμβούλους, έχω τους εθελοντές. Εγώ είμαι 20 χρόνια εθελοντική, ανήκω σε 20 χρόνια εθελοντική ομάδα. Δεν έγινα χθες. Ξέρω τι θα πει εθελοντισμός μετά από 20 χρόνια. Ξέρω πώς λειτουργεί ο εθελοντισμός. Μπορούσε να πάρει ένα τηλέφωνο, να μας καλέσει, αν θέλετε, ακόμα και σε σύσκεψη, όπως το κάναμε εμείς οι ίδιοι. Μάλιστα. Γιώργο, κύριε Βαρύλη, αυτό που θα ήθελα να επισημάνω και να προσθέσω τώρα στην κουβέντα, έτσι για να τα βάζουμε και τα πράγματα σε μια σειρά, είναι ότι η συγκεκριμένη εθελοντική ομάδα που έκανε την καταγγελία, πρέπει να σας πω, και είναι γνωστό και δημοσιογραφικά, ελέγχεται για την νομιμότητα των δραστηριοτήτων της από τη δικαιοσύνη. Το παρακάμπτω όμως αυτό. Δηλαδή, έπρεπε κάποια στιγμή να ληφθεί και αυτό υπόψη, γιατί αυτή η συγκεκριμένη ομάδα έκανε την καταγγελία. Δεν διαφωνώ. Από εκεί και πέρα όμως δεν είναι η ουσία αυτή. Η ουσία είναι όλη αυτή η καθυστέρηση. Έτσι, μπράβο. Ακριβώς αυτό που λες, Γιώργο. Και σε αυτό το σημείο, από το μετά το ρεπορτάζ που έκανες και προβλήθηκε από τη δημοτική τηλεόραση, και πάμε να δούμε το έγγραφο. Αυτή τη στιγμή είχαμε αντίδραση από την. Η ανταπόκριση. Δεν ξέρω ποια λέξη είναι σωστή. Από την αντιπεριφέρεια της Θεσσαλονίκης μας. Να το έγγραφο, Γιώργο. Αυτή τη στιγμή. Πες το εσύ, γιατί είναι δικό σου ρεπορτάζ. Λοιπόν, μετά τα ρεπορτάζ της Δημοτικής Τηλεόρασης Θεσσαλονίκης, σήμερα εστάλησαν emails σε όλους τους προέδρους των εθελοντικών οργανώσεων και μπορεί να το επιβεβαιώσει και ο κύριος Βαϊλής. Βλέπουμε τον βαθμό προτεραιότητας που λέει επάνω επίγον, και αυτό το email καλεί όλους τους προέδρους των εθελοντικών οργανώσεων της Θεσσαλονίκης, τους καλεί δηλαδή η Μητροπολιτική Ενότητα Θεσσαλονίκης, δηλαδή η κυρία Πατουλίδου τους καλεί αύριο σε μια σύσκεψη που θα γίνει στις 4 το απόγευμα στις εγκαταστάσεις του 3ου πυροσβεστικού σώματος. Και λέει τα εξής το έγγραφο: παρακαλείστε να συμμετέχετε με εκπρόσωπό σας για την καλύτερη προετοιμασία της σύσκεψης. Παρακαλούνται όλοι οι εθελοντές να ενημερώσουν πρώτον για τον αριθμό των μελών της εθελοντικής ομάδας, δηλαδή πόσα μέλη έχετε, που θα απασχοληθεί με την δασοπυρόσβεση, δασοπροστασία, και δεύτερον την περιοχή, τον τομέα ευθύνης που επιθυμείτε να έχετε. Και κλείνω ότι το έγγραφο αυτό λέει: με σκοπό την πρόληψη και προστασία των δασών και δασικών εκτάσεων της Μητροπολιτικής Ενότητας Θεσσαλονίκης κατά την αντιπυρική περίοδο του έτους 2015. Τώρα, Γιώργο, λοιπόν, να κάνω το ρητορικό ερώτημα. Έπρεπε να κάνεις ρεπορτάζ για να λυθεί το πρόβλημα? Παναγιώτη, κοίταξε να δεις. Δεν είναι το θέμα αν. Δεν μιλάω για τη δουλειά. Δεν μιλάω για το ρεπορτάζ, Γιώργο. Αντιλαμβάνεσαι γιατί λέω. Νομίζω ότι με το να αναδείξουμε αυτό το πρόβλημα, ίσως βοηθάμε στο να ενεργοποιηθούν λίγο κάποιοι φορείς από εκεί και πέρα. Γιατί σου λέω ότι το τελευταίο έγγραφο που είχε στη διάθεσή της η Μητροπολιτική Ενότητα Θεσσαλονίκης το έχει εδώ και 6 μέρες και δεν έκανε τίποτα απολύτως. Δηλαδή, αυτά τα μαθαίνω πώς. Με αυτή την ανακοίνωση πάνω που έδειξες πριν από λίγο,
φαίνονται η απάντηση και η πρόσκληση αυτή γίνεται βάσει ποιων εγγράφων. Από εκεί βλέπει κανείς πότε πήρε και τα έγγραφα η Μητροπολιτική Ενότητα Θεσσαλονίκης, το οποίο εγώ δεν γνώριζα. Το είδα σήμερα μόλις μου ήρθε το έγγραφο. Το πρώτο το πήρε λοιπόν ως απάντημα στο ερώτημά της 10 Ιουλίου, το δεύτερο 17 Ιουλίου. Σήμερα είμαστε στις 21. Η πρώτη σύσκεψη για την αντιπυρική προστασία του περιεστικού δάσους του ΣΕΙΣΟΥ θα γίνει αύριο 22 Ιουλίου του 2015. Δηλαδή 5 μέρες πριν από τον καυτό Αύγουστο. Δεν έχω να σχολιάσω κάτι. Όχι, δεν θέλω να το σχολιάσω, αλλά θεωρώ κατάτια οι δημοσιογράφοι να λύνουν τα προβλήματα. Είναι γνωστή η άποψή μου. Κύριε Παϊρλή, είστε έτοιμοι για να ανταποκριθείτε στις ανάγκες και αυτή τη χρονιά? Εμείς δεν σταματήσαμε να είμαστε έτοιμοι. Εμείς πάντα ήμασταν έτοιμοι, έτσι. Δεν σταματήσαμε να κάνουμε περιπολίες.